καινοτόμες εφαρμογές, έξυπνα gadgets, αλλά και παραδοσιακά εκλεκτά προϊόντα παρουσίασαν στο αγοραστικό κοινό μαθητές και μαθήτριες από 31 γυμνάσια και λύκεια της Βόρειας Ελλάδας στο Mediterranean Cosmos, στέλνοντας ένα αισιόδοξο μήνυμα για το επιχειρήν της Ελλάδας. Πίσω από τη σέλα, μέσα σε αυτό το κουτί υπάρχουν μπαταρίες, οι οποίες είναι συνδεδεμένες με έναν controller, ο οποίος τροφοδοτεί με ρεύμα αυτόν εδώ τον κινητήρα. Ο κινητήρας αξιοποιεί το ρεύμα αυτό και κουνάει τον μπροστινό τροχό. Με αποτέλεσμα ο κόσμος όταν κάνει ποδήλατο και κουράζεται να ενεργοποιεί την ηλεκτροκίνηση και να του δίνει μια μεγάλη βοήθεια για να προχωράει χωρίς να κουράζεται. Ο ενθουσιασμός των μαθητών για τις εμπορικές εκθέσεις είναι μεγάλος, καθώς στις ημέρες αυτές τους δίνεται η ευκαιρία να δείξουν τη δουλειά τους, να πουλήσουν τα προϊόντα τους και να διαθέσουν τα κέρδη σε φιλανθρωπικούς και κοινοφιλείς σκοπούς. Έχουμε φτιάξει μια εφαρμογή οικολογικού περιεχομένου, η οποία θα συνδυάζει παιχνίδι με κοινωνική δικτύωση και οι χρήστες θα δέχονται προκλήσεις όπως να μαζέψουν 3 τσιγάρα από το δρόμο, να ταΐσουν αδέσποτα ζώα, να χρησιμοποιούν χάρτινες σακούλες. Και μετά θα πρέπει να ολοκληρώσουν αυτή τη διαδικασία και να ανεβάσουν μια φωτογραφία που να δείχνουν ότι το κάνουν αυτό που λένε ότι κάνουν. Αυτό επίσης μετακρίνεται από τους υπόλοιπους χρήστες, αναλόγως με τα like και τα dislike που θα μαζέψει η φωτογραφία. Και επομένως ο χρήστης, αν καταφέρει να την ολοκληρώσει, μαζεύει πόντους, οι οποίοι μετά τον ανεβάζουν ψηλά στην κατάταξη. Εκπαιδευτικός σκοπός των εκθέσεων είναι να έρθουν οι λιλιπούτοι επιχειρηματίες σε επαφή με την αγορά και να διαπιστώσουν την ανταπόκριση που μπορεί να έχει ακόμη και μια μαθητική επιχείρηση. Εμείς πιστεύουμε ότι αυτή η γενιά, με τις ιδέες που βλέπουμε και με τις εταιρείες που δημιουργούν αυτά τα παιδιά, ότι είναι η γενιά που θα καταφέρει να βγάλει την Ελλάδα από την κρίση. Και για μας είναι ένα στοίχημα όλο αυτό μέσα από το πρόγραμμα, να μπορέσουμε να κρατήσουμε αυτή τη γενιά στη χώρα μας και να μην φύγει όπως τα προηγούμενα παιδιά και προηγούμενες γενιές στο εξωτερικό. Επιτέλους να μπούμε σε μια άλλη λογική, στη λογική ότι το επιχειρήν δεν είναι για λιθοβολισμό ή για καταστροφή, αλλά κυρίως όταν προέρχεται από τα νέα μας παιδιά θέλει στήριξη. Απόδειξη της σκληρής και ουσιαστικής δουλειάς των παιδιών αποτελεί ο έξυπνος κάδος που εμπνεύστηκαν και υλοποίησαν πέρσι τα παιδιά από γυμνάσιο Πιερίας, εφεύρεση η οποία σάρωσε τα ευρωπαϊκά βραβεία.